Καλησπέρα. Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Είμαι ιδιαίτερη στιγμή. Είναι αρκετά συγκινητικό. Έτσι και η ανάδειξη του δακτύλου. Αλλά και το γεγονό ότι με καλέσατε σήμερα εδώ. Ευχαριστώ πολύ και τον Δήμαρχο και την κυρία Καρκούλια και όλο το Δημοτικό Συμβούλιο και σα βεβαίω που παρευρίσκεστε εδώ. Η σημερινή ομιλία αφορά ένα θέμα το οποίο είναι αρκετά επίκαιρο και γενικότερα αφορά την προληπτική ουσιαστικά καρδιολογία. Γιατί η αθυρομάτωση είναι μία λέξη των καιρών, όπως λέμε. Δηλαδή, με τον όρο αθυρομάτωση, θα ήθελα να εξηγήσω καταρχήν και έτσι να ξεκινήσω την ομιλία. Τι εννοούμε? Με τον όρο αθυρομάτωση εννοούμε την πλάκα η οποία δημιουργείται και παχαίνει το τείχομα του Αγίου. Πολλές φορές αυτό μπορείτε να τα ακούτε από τηλεοράσεις ή από διαλέξεις, αλλά χωρίς ακριβώς να καταλαβαίνουμε τι εστί αθυρομάτωση. Αθυρομάτωση λοιπόν είναι ως εξής. Αν δείτε αυτό το slide, στην αρχή έχει ένα αγκείο το οποίο είναι φυσιολογικό. Έτσι γεννιόμαστε. Άρα αυτός είναι ο αυλός του αγκείου, ο οποίος δεν έχει καμία πάχυνση. Σιγά σιγά με το πέρασμα του χρόνου, σε όλους μας, ανεξαρτήτων παραγόντων κινδύνου, δηλαδή το αν έχουμε ζάχαρο, αν καπνίζουμε, αν έχουμε δυσλιπιδεμία ή οτιδήποτε, σιγά σιγά λόγω της διατροφής μας εν γέννη αλλά και της ποιότητας ζωής μας, ξεκινά και δημιουργείται μια μικρή αθυρωματική πλάκα η οποία παχαίνει το τείχομα και αυτό το λέμε του ενδοθυλίου και αυτό ονομάζεται αθυρωμάτωση. Δηλαδή ξεκινάει από τις νεαρές ηλικίες, ηλικίας άνω των 10 ετών, όλα τα παιδιά εμφανίζουν μικρές αθυρωματώσεις αλλά όχι πλάκες ακόμα. Σιγά σιγά λοιπόν αυτό και ανάλογα με τη ζωή την οποία κάνουμε, δηλαδή εάν μπει το κάπνισμα από πρώην ηλικία στα παιδιά, εάν έχουμε κακές περιοχικές συνθήκες και έχουμε υψηλά λιπαρά, τότε σιγά σιγά συσσωρεύονται στο εσωτερικό αρκετά λιπίδια, παχαίνουν αυτή την πλάκα, η οποία τώρα πλέον ονομάζεται αθυρωματική πλάκα. Γιατί τι έχει κάνει? Το αγκείο έχει χάσει την προσαρμογή του να ανοίγει, γιατί όπως βλέπετε εδώ, ας πούμε ο αυλός του, πέστε ότι είναι αυτός. Ο ίδιος αυλός παρά τη στένωση παραμένει. Ο ίδιος αυλός παραμένει γιατί το αγκείο έκανε μια προσαρμογή προς τα έξω. Σου λέει θα διαταθώ για να μην κλείσω το εσωτερικό το οποίο τρέχει. Όμως αυτή είναι εδώ την φάση που τη λέμε φάση αθυρωμάτωσης. Ξεκινάει και κλείνει το αγκείο με αποτέλεσμα να περιορίζεται η ροή του αίματος μέσα. Και εν δυνάμει αυτός ο ασθενής είναι δυνατό να πάθει δύο πράγματα. Είτε να διαταγηθεί σταθερή αθυρωματική πλάκα, έτσι ώστε σιγά σιγά να μεγαλώσει και να περιορίσει το εύρος του αίματος που περνάει από μέσα, όπως βλέπετε αυτό εδώ, δηλαδή να έχουμε μια στένωση της τάξης του 80% ή 90%, είτε δευτερευόντως να δημιουργηθεί ένας τρόμος, δηλαδή να σπάσει η αθυρωματική πλάκα, να υποστεί ρήξη, δηλαδή όπως λέμε αυτό εδώ, με αποτέλεσμα η χοληστερίνη που έχει συσσωρευτεί μέσα στο θρόμβο ή στο τείχομα του αγκείου να βγει προς τα έξω και να δημιουργηθεί αιμοπεταλιακός θρόμβος ο οποίος κλείνει όλο το αγκείο και τότε παθαίνουμε εμφραγμό. Αυτή είναι η παθοφυσιολογία. Τώρα το θέμα είναι αν θα δημιουργηθεί η αθυρωματική πλάκα, αν η αθυρωματική πλάκα μεγαλώσει χωρίς να σπάσει και αν σπάσει η αθυρωματική πλάκα τι γίνεται. Αυτά θα σας εξηγήσω σήμερα και ποιοι είναι οι παράγοντες οι οποίοι συνεισφέρουν στο να δημιουργηθούν αυτά τα πράγματα. Έτσι, θα περάσουμε στην επόμενη διαφάνεια, η οποία είναι περίπου ίδια, αλλά θα σου πω τι ακριβώς γίνεται. Εάν εδώ μεγαλώσει η αθυρωματική πλάκα, χωρίς όμως να σπάσει, δηλαδή ο θρόμβος ο αιμοπεταλιακός μείνει μέσα στην πλάκα, δεν σπάει, περιορίζεται η ροή του αίματος στα στεφανιαία αγκεία, μια και για αυτά τα αγκεία μιλάμε, που είναι πάνω στην καρδιά, με αποτέλεσμα να δημιουργείται έλλειμμα στην καρδιά στο αίμα, το οποίο μας οδηγεί στην επόμενη σταθερή στιθάνχη. Δηλαδή, όταν εμείς θέλουμε παραπάνω από το αίμα που μπορεί να δώσει αυτό το αγκείο, τότε η καρδιά μας πονάει, ο θώρακας πονάει και εμφανίζουμε τη λεγόμενη σταθερή στιθάνχη. Δηλαδή, αυτό είναι ένα αγκείο το οποίο θα κάνει κάποιον ασθενή να είναι φυσιολογικός όταν κάνει λίγα βήματα, όταν κάνει τις καθημερινές του δουλειές, αλλά αν θέλει να ανέβει σκάλα, να κάνει ένα δύσκολο σωματικό έργο, να σηκώσει ένα βάρος, σε αυτή την περίπτωση θα πονέσει και θα πονάει σταθερά. Σταθερή λοιπόν στιθάνχη. Το δεύτερο είναι το οξύ πρόβλημα. Δηλαδή, βλέπετε ότι είναι μικρότερη αθυρωματική πλάκα εδώ, δεν είναι τόσο μεγάλη όσο αυτή. Όμως έσπασε και ο θρόμβος δημιουργείται απ' έξω. Δηλαδή, έρχονται τα αιμοπετάλια τα οποία δεν καταλαβαίνουν ότι δεν έχει ανοίξει το αγκείο και τρέχει και πρέπει να κλείσουν το αίμα.
κλείνει ο θρόμβος προς τα έξω με αποτέλεσμα να δημιουργήσει απότομα μεγαλύτερη στένωση. Βλέπετε ότι το πέρασμα του αγκείου εδώ είναι μικρότερο από 10%. Αυτή ονομάζεται ασταθή στη θάμχη. Είναι τι παθαίνει κάποιος όταν το βράδυ κυρίως, 3-4 η ώρα όπως λέμε εμείς οι καρδιολόγοι, εμφανίζεται ένας πόνος στο στήθος, ο ασθενής σηκώνεται, ο πόνος όμως του περνάει, είναι πρώην φραγματική κατάσταση γιατί δεν έκλεισε τελείως το αγκείο. Έτσι είναι θέμα τύχης. Και το τελευταίο είναι αυτό στο οποίο ο θρόμβος έχει σπάσει η ίδια θυρωματική πλάκα, ο θρόμβος ο οποίος δημιουργήθηκε κλείνει όλο το αγκείο με αποτέλεσμα αυτός ο ασθενής να πάθει έμφραγμα. Έτσι. Γενικά λοιπόν έχουμε δύο πράγματα τα οποία μπορούμε να περιμένουμε όταν δημιουργείται η αθυροσκλήρινση, δηλαδή η πάχυνση του ενδοθυλίου. Το πρώτο είναι να κλείσει σιγά σιγά ο αυλός του αγκείου, σταθερή στη θάνχη, να κλείσει απότομα ο αυλός του αγκείου, ασταθή στη θάνχη, έμφραγμα του μυοκαρδίου. Τώρα, τι θα συμβεί όταν έχουμε ένα έμφραγμα και γιατί είναι σημαντικό, δηλαδή αν κλείσει ένα αγκείο, τι παθαίνουμε. Όταν κλείνει ένα αγκείο, για παράδειγμα, αυτά είναι τα στεφανή αγκεία. Αυτή είναι η δεξιά στεφανή αρτηρία, αυτή είναι η αριστερή στεφανή αρτηρία. Αυτή λέγεται περισκομμένη. Αν για παράδειγμα κλείσει ένα τόσο θρόμβος εδώ με το μελάκι, η στεφανή αυτή αρτηρία, τότε μειώνεται η ροή του αίματος προς όλη την καρδιά. Άρα δημιουργείται μια περιοχή η οποία νεκρώνει σε αυτό εδώ το σημείο της καρδιάς. Αφού νέκρωσε αυτή η περιοχή, η καρδιά δεν μπορεί να κάνει σωστά τη δουλειά της. Δηλαδή η καρδιά τραβάει αίμα από τα πόδια και προωθεί το αίμα προς τους πνεύμονες και ξανά προς τον εγκέφαλο και την περιφέρεια οξυγονωμένα. Εάν λοιπόν δεν μπορεί να τραβήξει αυτό το αίμα και να το σπρώξει προς τα πάνω, βλέπουμε εικόνες όπως βλέπετε εδώ, δηλαδή εικόνες καρδιακής ανεπαρκείας. Δηλαδή ειδήματα στα κάτω άκρα, ασκήτη, όπως βλέπετε τα πόδια γίνονται, βρίζονται, χάνεται ο αστράγαλος, αφήνεται εντύπωμα. Βλέπετε εδώ έχουμε πιέσει, έχω πιέσει το πόδι της ασθενής και φαίνεται ότι έχει αφήσει εντύπωμα. Και βέβαια χαρακτηριστικός ο ασκήτης σε τελικά στάδια καρδιακής ανεπαρκείας, γιατί η καρδιά δεν μπορεί να διακινήσει σωστά τα υγρά της επειδή έχει πάθει βλάβη λόγω του εμφράγματος του μυοκαρδίου. Οπότε θα περάσουμε στο κύριο μέρος της ομιλίας. Γιατί να το πάθω αυτό, δηλαδή γιατί να πάθω έμφραγμα, γιατί να δημιουργήσω αθυρωμάτωση. Αυτή είναι μια διαφάνεια η οποία είχε μπει ως κεντρική σελίδα στο Health, ένα περιοδικό που κυκλοφορεί στην Αμερική και μας δείχνει γιατί ξεκίνησε η αθυρωμάτωση στους ανθρώπους. Ξεκίνησε λόγω του γεγονότος ότι παλαιολιθικά ή και στη νεότερη ιστορία οι άνθρωποι ήταν κυνηγοί. Κάναν αρκετά χιλιόμετρα, έτσι, τρέφονταν σπάνια με κρέας γιατί δεν το βρίσκαν συχνά και περισσότερο τρώγαν ρίζες, χόρτα, φρούτα και οτιδήποτε άλλο. Σήμερα η ζωή έχει αλλάξει τελείως. Καθιστική ζωή, τρώμε τσίσμπερκερ, χάμπουκερ, όλα αυτά δηλαδή τα οποία περιέχουν υψηλό ποσοστό σε λιπίδια. Η κίνηση είναι περιορισμένη και το πάχος αυξάνεται. Αυτά είναι λοιπόν τα αίτια τα οποία έχουν επιφέρει τη στεφανία νόσο. Και αν τα δούμε λίγο σε νούμερα, θα δείτε πόσο πολύ έχουμε αλλάξει έναν αιώνα μπροστά. Δηλαδή, ποιοι είναι οι παράγοντες κινδύνου για να δημιουργήσουν την αθυρωμάτωση, την στεφανία νόσο, τη σκληρυντική πλάκα, αυτό που έλεγα πριν. Καταρχήν η χοληστερίνη. Κοιτάξτε λοιπόν το 2000 ότι η χοληστερίνη είναι μάλλον 210 κατά μέσο όρο από μέσους όρους όλων των χωρών από ένα τεράστιο ποσοστό ανθρώπων το έχουμε πάρει. Αν δείτε πριν το 1900 ήταν 133, δηλαδή πόσο μεγάλη διαφορά στο μέσο όρο της χοληστερίνης. Η συστολική αρτηριακή πίεση σήμερα κατά μέσο όρο είναι 13,5. Τότε ήταν 11, πολύ πεσμένη. Αυτό μας δείχνει το body mass index που λέμε, δηλαδή το πόσο μεγάλη είναι η περίμετρος της χιλιάς που θεωρείται παράγον κινδύνου για την ανάπτυξη στεφανίας νόσου. Βλέπετε τώρα έχουμε φτάσει στο 25-27, πριν το 1900 ήταν στο 20, σκελετική ασθενής δηλαδή. Η φυσική δραστηριότητα είναι μηδαμινή σήμερα, ήταν πολύ έντονη τότε και βέβαια το κάπνισμα τότε δεν υπήρχε, ενώ σήμερα είναι πολύ συχνό και βέβαια αν έβαζα 2010 θα βλέπατε ότι θα έβαζα 3 σταυρούς εδώ γιατί αυξάνεται το ποσοστό του καπνίσματος και ιδιαίτερα στην Ελλάδα. Άρα λοιπόν μπορούμε να αντιμετωπίσουμε γενικότερα τη στεφανία νόσο. Ναι, μπορούμε. Πώς μπορούμε. Έχουμε τους τροποποιήσιμους παράγοντες. Δηλαδή, αν διακόψουμε το κάπνισμα, μειώσουμε την πίεση, ελέγξουμε το ζαχαρό διαβήτη, ελαττώσουμε τα κιλά μας και βέβαια ελέγξουμε τη δυσλιπιδεμία, δηλαδή την αύξηση της χοληστερίνης, τότε σε αυτή την περίπτωση πλάκα δεν θα αναπτυχθεί. Δεν θα κάνουμε στεφανία νόσο, δεν θα έχουμε κεφαλικά επεισόδια, τίποτα. Υπάρχουν βέβαια σήμερα και μη τροποποιήσιμοι παράγοντες. Αυτούς δεν μπορούμε να τους αλλάξουμε. Δηλαδή αυτό είναι το οικογενειακό ιστορικό,
Στο οποίο τι σημαίνει, αν κάποιος έχει πατέρα ή αδελφό σε ηλικία κάτω των 55 ετών να έχει εκδηλωμένη στεφανία νόσο, έμφραγμα ή επίσημα στεφανία νόσο, αυτός φέρει γονίδιο για την ανάπτυξη στεφανίας νόσου. Το ίδιο συμβαίνει, αλλά μία δεκαετία αργότερα και για τις γυναίκες. Δηλαδή, κάποιος ο οποίος έχει μητέρα κάτω από 65 ετών με έμφραγμα, φέρει γονίδιο για την ανάπτυξη εμφράγματος. Το ίδιο συμβαίνει και με την ηλικία και το φύλλο. Δηλαδή, λέμε ότι η ηλικία στους άντρες άνω των 45 μέχρι 60-70 αποτελεί παράγοντα κινδύνου, όπως επίσης και στις γυναίκες πάνω από 55 ετών. Πολλοί λοιπόν ρωτούν, αφού δεν μπορούμε να τροποποιήσουμε αυτούς τους παράγοντες, δηλαδή είναι γονίδια, τι μπορούμε να κάνουμε. Σε αυτό απάντησε ο Έλιοτ. Πολύ έτσι καλή αυτή η διαφάνεια, μας είπε ότι το γονίδιο είναι το κανόνι. Αν όμως κανένας δεν πειράξει το κανόνι, δηλαδή δεν βάλει την εκπλησοκρότηση, τότε το κανόνι δεν θα εκπλησοκροτήσει, δεν θα βγει το βλήμα. Άρα πρακτικά, εμείς αν προσέξουμε τους προηγούμενους παράγοντες που σας είπα, δηλαδή αν προσέξουμε αυτούς εδώ τους παράγοντες, τότε το κανόνι δεν θα ενεργοποιηθεί, έστω και αν το έχουμε. Οπότε δεν είναι οι μη τροποποιήσιμοι παράγοντες οι οποίοι μπορούν να μας οδηγήσουν στη στεφανία νόσο. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι χαμένο το παιχνίδι σε αυτούς τους ανθρώπους και περιμένουμε να εμφανίσουν στεφανία νόσο. Και βλέπετε λοιπόν από αυτούς τους παράγοντες κινδύνου πόσο πολύ επηρεάζουν τη ζωή μας. Δηλαδή θα δείτε ότι η υπέρταση, ας πούμε, σκοτώνει κατά μέσο όρο 7,1 ασθενείς στους 100 το χρόνο. Το καπνίσμα 4,9, δηλαδή 5 στους 100 που πεθαίνουν λόγω καπνίσματος, αμυγός. Τα λιπίδια 4,4. Βλέπετε, το πάχος, η άσκηση 1,9. Δηλαδή, το γεγονός ότι δεν περπατάμε σήμερα σκοτώνει 2 στους 100 ανθρώπους. Είναι τεράστιο νούμερο. Οπότε λοιπόν, αν πάμε να δούμε το καπνίσμα, γιατί το καπνίσμα σκοτώνει, δηλαδή γιατί το έχουμε ως στόχο για να μειώσουμε πρακτικά τη στεφανία νόσο. Φαίνεται το καπνίσμα, η νικοτίνη, αλλά πολύ περισσότερο οι υπόλοιπες ουσίες που εμπεριέχονται μέσα στον καπνό, στο τσιγάρο, είναι δυνατόν να σπάσουν την αθυρωματική πλάκα. Δηλαδή, αυτό που σας έδειχνα πριν, να τις κάνουν τη ρήξη και από εκεί πέρα να εμφανιστεί ο μεταλλιακός θεόμος και να κάνει έμφραγμα. Είναι στατιστικά φαίνεται, έτσι και στο Αττικό το έχουμε δει πολύ έντονα τώρα τελευταία σε νέους ασθενείς, όσοι έρχονται με οξύεμφραγμα του μυοκαρδίου είναι καπνιστές. Δηλαδή από τους 100 που έρχονται με οξύεμφραγμα του μυοκαρδίου, οι 95 είναι καπνιστές. Πολύ μικρό ποσοστό, 5% είναι μη καπνιστές από αυτούς. Και σε μεγάλες μελέτες φάνηκε ότι όσοι από τους στεφανίους ασθενείς τους, ήδη δηλαδή ασθενείς που έχουν έμφραγμα του μυοκαρδίου ή στεφανία νόσο, κόψαν το τσιγάρο, τότε μειώθηκε κατά 36% ο κίνδυνος θανάτου σε αυτούς τους ασθενείς. Δηλαδή, δεν είναι καλό να κόβουν το τσιγάρο μόνο αυτοί οι οποίοι δεν έχουν στεφανία νόσο και δεν θέλουν να νοσήσουν προληπτικά. Είναι καλό να κόψουν το τσιγάρο και όσοι ακόμα έχουν στεφανία νόσο, γιατί τους μειώνει κατά το 1/3 το κίνδυνο να κάνουν ένα αιχμήδιο θάνατο. Το θέμα είναι ότι πολλοί ρωτάνε να το μειώσω ή να το διακόψω. Και λένε γιατρέ μου να το μειώσω στην αρχή, έτσι, αυτό είναι. Και εδώ έχω παραθέσει ένα πίνακα, τι κίνδυνο κάνει το τσιγάρο όταν μειώνεται και όταν δεν διακόπτεται. Βλέπετε ότι κάποιος ο οποίος καπνίζει 1/5 τσιγάρα, είτε έχει στεφανία νόσο είτε όχι, έχει 38% κίνδυνο μεγαλύτερο από κάποιον που δεν καπνίζει. Κάποιος ο οποίος καπνίζει μέχρι 10 τσιγάρα έχει το διπλάσιο κίνδυνο, δηλαδή 200%. Ενώ κάποιος ο οποίος καπνίζει 2 πακέτα τσιγάρα έχει 900% κίνδυνο να πάθει κάτι. Δηλαδή ο κίνδυνος είναι διπλάσιος, είναι πάρα πολύ μεγάλος για τη στεφανία νόσο. Εδώ έχω δανειστεί από τον Economist, συγγνώμη γιατί άλλαξε, μας είχε βγάλει στην πρώτη σελίδα το 2007, όπως βλέπετε, και λέει κατά μέσο όρο πόσα τσιγάρα καπνίζουν από τις διάφορες χώρες οι οποίοι είναι καπνιστές. Και θα δείτε ότι η Ελλάδα είναι πρώτη, έχουμε αυτή την πρωτιά, καπνίζουμε κατά μέσο όρο 3 πακέτα την ημέρα. Δηλαδή όσοι είναι καπνιστές και καπνίζουν, καπνίζουν γύρω στα 3 πακέτα την ημέρα. Ενώ όπως θα δείτε για παράδειγμα, κοιτάξτε τη Γαλλία, καπνίζουν κάτω από ένα πακέτο την ημέρα. Την Ινδία, όσο πιο τριτοκοσμικά πάμε, θα δείτε ότι καπνίζουμε αρκετά πρακτικά λιγότερο. Ο δεύτερος παράγοντας κινδύνου είναι η πίεση. Όλοι θα τα ξέρετε αυτά τα πράγματα, δεν είναι γνωστά. Όταν λέμε πίεση εννοούμε πάνω από 140 μέχρι 160 είναι η σταδίου 1, 90 με 100 η σταδίου 1 υπέρταση. Όταν κάποιος έχει 12 με 13 πίεση θεωρείται προϋπέρταση, είναι
Η πίεση την οποία θα πρέπει να βλέπουμε μήπως αναπτυχθεί από εδώ και πέρα η πίεση. Είναι η πίεση δηλαδή στην οποία εξαρτάται από το γιατρό αν θα δώσει φάρμακα στον ασθενή ή όχι. Οι πιέσεις σταδίου 1, σταδίου 2 ή και περαιτέρω θα πρέπει οπωσδήποτε να θεραπεύονται φαρμακευτικά. Τι κάνει η πίεση? Η πίεση δεν σπάει την αθυρωματική πλάκα ή τουλάχιστον τη σπάει πολύ λιγότερο από ό,τι λέγαμε πριν, αλλά είναι κυρίως υπεύθυνη για την εμφάνιση της πάχυνσης. Αυτό που σας έλεγα, ότι πιάνει μέσα στο εσωτερικό το αγγείο μπορεί, ακριβώς. Έτσι, και δημιουργείται αυτή η πάχυνση η οποία μπορεί να ραγεί. Οπότε τα ωφέλη από την αντιπερτασική αγωγή τα ξέρετε, δεν δημιουργείται η αθυρωματική πλάκα. Σε όλους τους ασθενείς η πίεση πρέπει να είναι κάτω από 140 με 90, ανεξαρτήτου ηλικίας. Παλιά υπήρχε η γνώμη ότι όσο πιο μεγάλος είναι ο άλλος δικαιολογείται να έχει και πιο υψηλή πίεση. Σήμερα δεν υπάρχει αυτό. Έτσι. Και ιδιαίτερα στους ανθρώπους οι οποίοι έχουν ζάχαρο ή έχουν νεφρική ανεπάρκεια, θα πρέπει η πίεση να είναι κάτω από το 13 σταθερά όλη την ημέρα. Με αυτές τις πιέσεις είδαμε ότι έχουμε ελάττωση των εγκεφαλικών 40%, ένα στους δύο δηλαδή, με το που θα μειώσει την πίεση, μειώνεται την πιθανότητα κατά 40% να κάνει εγκεφαλικό επεισόδιο. Έφραγμα του μυοκαρδίου κατά 25% και βέβαια η καρδιακή ανεπάρκεια, που είναι ο μεγάλος στόχος, μειώνεται κατά 50% στους ασθενείς οι οποίοι δεν έχουν καρδιακή, να μην εμφανίσουν τα καρδιακή ανεπάρκεια. Ο τρίτος παράγων κινδύνου είπαμε ότι είναι το πάχος, η παχυσαρκία. Βλέπετε, ο παλαιολιθικός άνθρωπος παρακαλούσε να γίνει έτσι. Ο νέος άνθρωπος παρακαλεί να γίνει έτσι. Και αυτό είναι η πραγματικότητα, γιατί βλέπουμε ότι κατά 3 κιλά η απώλεια του βάρους μας ωφελεί στο να μεγαλώσει η HDL, καλή χοληστερίνη δηλαδή, κατά 1 μιλιγκράμμα HDL. Και αυτό αν το ανάβω παραπάνω, φαίνεται ότι όταν μεγαλώνει η HDL, καλή χοληστερίνη, δηλαδή από 40 πάει στο 41, τότε κερδίζουμε περίπου ένα μήνα ζωής. Όσο μεγαλώνει αυτό, κερδίζουμε παραπάνω. Δηλαδή, αν πάει από 40 σε 45, είναι 5-6 μήνες. Είναι μετρήσιμα πρακτικά τα αποτελέσματα και φαίνεται ότι μας βοηθάει και στη μη εμφάνιση της στεφανίας νόσου. Έτσι. Ο τέταρτος παράγοντας είναι ο ζαχαρώδης διαβήτης, έτσι, ο οποίος δημιουργεί μικροαγγειοπάθεια και μακροαγγειοπάθεια. Εμείς ως καρδιολόγοι ανήκουμε σε αυτήν εδώ την κατηγορία της μακροαγγειοπάθειας, δηλαδή που δημιουργείται στεφανία νόσων. Σήμερα λέμε ότι ο διαβητικός ασθενής, παρά το γεγονός ότι δεν έχει καρδιοπάθεια, είναι καρδιοπαθής. Εμείς τον θεωρούμε δηλαδή κάποιος ο οποίος είναι επίσημα διαβητικός, ο οποίος θεραπεύεται με αντιδιαβητικά δυσκύλια ή ινσουλίνη. Λέμε ότι είναι καρδιοπαθής και θα πρέπει να ελέγχεται από εμάς τουλάχιστον μία φορά το χρόνο για να βλέπουμε πώς είναι η πίεσή του. Ο διαβήτης σκληραίνει τα αγγεία, αυξάνει το πάχος, δημιουργεί αθυρωματική πλάκα. Είναι ένα από τα αίτια που βλέπουμε πολυπαραγωγική και πολύ μεγάλη στεφανία νόσων σε ηλικίες άνω των 60 ετών. Έτσι, και αυτά είναι που λέγαμε πριν. Δηλαδή, τι μπορεί να κάνει ο διαβήτης, έτσι, πόσο μεγάλη πλάκα μπορεί να φτιάξει. Και βλέπετε ότι αυξάνει τουλάχιστον μία μισή φορά το κίνδυνο για έμφραγμα του μυοκαρδίου, έμφραγμα στον εγκέφαλο που σημαίνει εγκιακό κεφαλικό, έμφραγμα μυοκαρδίου και διαλύπουσα χολότητα που σημαίνει περιφερική αρτηριοπάθεια, δηλαδή πρόβλημα με τα πόδια. Οπότε λοιπόν ερχόμαστε και στη χοληστερίνη. Ποιοι είναι οι θεραπευτικοί μας στόχοι, τι θα πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να βλέπουμε πάντοτε την κακή χοληστερίνη. Για όλες τις άλλες χοληστερίνες, είτε αυτό λέγεται λιποπρωτεΐνη, είτε λέγεται HDL, καλή χοληστερίνη, δεν μπορούμε να έχουμε στόχους, δεν έχουμε βρει τρόπους πώς να τις μειώσουμε ή να αυξήσουμε την καλή χοληστερίνη. Αυτό που έχουμε βρει ότι βοηθάει είναι να μειώσουμε την LDL, την κακή χοληστερίνη. Και βέβαια τα επίπεδα που πρέπει να τα μειώσουμε είναι συγκεκριμένα. Δηλαδή, άνθρωποι οι οποίοι έχουν στεφανία νόσων πρέπει κατά βάση να έχουν κάτω από 100 LDL χοληστερόλη ή κάτω από 70, αυτός είναι ο στόχος. Άνθρωποι που έχουν δύο παράγοντες κινδύνου, δηλαδή έχουν υπέρταση και ζάχαρο, θα πρέπει να έχουν κάτω από 130 χοληστερίνη κακή, ενώ άνθρωποι που δεν έχουν παράγοντες κινδύνου, κατά προτίμηση θα πρέπει να είναι κάτω από 160. Σήμερα τα όρια έχουν πάει προς τα κάτω, δηλαδή τα guidelines του 2013 λένε ότι θα πρέπει και στους ασυμπτωματικούς, στους ανθρώπους που δεν έχουν κανένα παράγοντα κινδύνου, θα πρέπει να είμαστε κάτω από 140 στην LDL χοληστερόλη. Το θεωρώ λίγο αυστηρό, πάντως ισχύει. Όσο πιο χαμηλή κακή χοληστερίνη έχουμε, τόσο πιο καλά είμαστε. Έτσι. Και βέβαια υπάρχει και το λεγόμενο μεταβολικό σύνδρομο, το οποίο τι σημαίνει? Ότι έχω λίγο απ' όλα. Δηλαδή, έχω λίγη παχυσαρκία, έχω λίγο ζάχαρο,
Έχω τριγλυκερίδια πάνω από 150. Έχω χαμηλή την HDL χοληστερόλη, κάτω από 40 δηλαδή στους άντρες. Και έχω και υπέρταση, τότε σε αυτή την περίπτωση, αν συνυπάρχει και επίσημο ζαχαρώδης διαβήτης, αν συνεχίζω το κάπνισμα, τότε σε αυτή την περίπτωση θα αποκτήσω σίγουρα και οξύ στεφανίων σύνδρομο. Έτσι λοιπόν, οι στατίνες, τα φάρμακα λοιπόν για τη χοληστερίνη, βοήθησαν και το μεταβολικό σύνδρομο και τη δυσλιπιδεμία. Τι έκαναν, μείωσαν τα στεφανία επεισόδια κατά πολύ. Μείωσαν τη θνησιμότητα από τα στεφανία επεισόδια, δεν το ίδιο δηλαδή. Μείωσαν τα εμφράγματα, αλλά μείωσαν και στα εμφράγματα το ποσοστό των ανθρώπων που πέθαναν. Μπορεί να έσωσαν δηλαδή πολλές ζωές που δεν μπορούμε να τις μετρήσουμε ακριβώς. Μείωσαν τη συνολική θνησιμότητα κατά 25% και μείωσαν και τα εγκεφαλικά επεισόδια. Όλα αυτά αφορούν άνδρες και γυναίκες κυρίως έτσι κάτω των 82-85 ετών σήμερα. Δεν ξέρουμε τι κάνουν οι στατίνες σε ηλικίες άνω των 85 ετών και αν τελικά δικαιολογεί κάποιος ο οποίος έχει ψηλή χοληστερίνη και είναι 88 χρονών να παίρνει στατίνη γιατί θα προκτήσει το προσδόκιμο επιβίωση. Αυτά τα βλέπουμε σήμερα που ο πληθυσμός γυράστηκε περισσότερο και έχουμε και ανθρώπους για να γίνονται και αυτές οι μελέτες. Τελειώνοντας, ήθελα να σου πω το πιο σημαντικό. Κανένας ποτέ δεν έχει μόνο ένα πράγμα, ιδιαίτερα σε ηλικίες άνω των 50-60 ετών. Συνήθως συνδυάζει δύο παράγοντες κινδύνου. Και κοιτάξτε τι γίνεται όταν συνδυάζουμε τρεις παράγοντες κινδύνου. Δηλαδή, όταν κάποιος καπνίζει, έχει δύο φορές περισσότερες πιθανότητες να πάθει έμφραγμα ή εγκεφαλικό. Όταν κάποιος έχει χοληστερίνη πάνω από 330, έχει 4 φορές πιθανότητες μεγαλύτερες. Όταν έχει υπέρταση, 3 φορές. Αν όμως όλα αυτά συνδυαστούν, κοιτάξτε όταν έχει και τους 3 παράγοντες κινδύνου, δηλαδή υπέρταση, κάπνισμα και χοληστερίνη, 16 φορές περισσότερο να πάθει εγκεφαλικό, έμφραγμα ή περιφερική αρτηριοπάθεια. Και πόσο μειώνεται ο κίνδυνος, αν τουλάχιστον θα σέξουμε έναν ή δύο παράγοντες, και πόσο μάλλον και τους 3 ερχόμαστε πίσω στο φυσιολογικό. Έτσι λοιπόν, τελειώνω με ένα δεκάλογο. Τι θα πρέπει να κάνουμε για να προφυλαχθούμε από τη στεφανία νόσο. Πράγματα γνωστά. Να τρέφεται κάποιος με βάση τη μεσογειακή δίαιτα. Η μεσογειακή δίαιτα αποτελούσε ίσως το καλύτερο σημείο συστατικό της Ελλάδας παλιότερα, μέχρι τη δεκαετία του 60. Γιατί πρακτικά το κρέας βρισκόταν στο τραπέζι μία φορά την εβδομάδα. Υπήρχαν τα όσπρια, υπήρχαν τα θαλασσινά και τα ψάρια, υπήρχαν τα φρούτα και τα λαχανικά. Τα οποία σιγά σιγά, ενώ μας είχαν στην ίσως πρώτη ή δεύτερη θέση της μη ύπαρξης στεφανίας νόσου μέχρι τη δεκαετία του 80, μετά το 80 έχουμε βρεθεί στην τέταρτη ή πέμπτη θέση, μετά τους Αμερικάνους δηλαδή πρακτικά, τους Άγγλους, τους Γερμανούς που έχουν πολύ κακή διατροφή, βρισκόμαστε εμείς πίσω, ενώ ήμασταν στην τελευταία ίσως θέση της εμφάνισης στεφανίας νόσου. Άρα, αρκετό λάδι, ελαιόλαδο, όχι τηγανιτό, μία φορά τη βδομάδα κόκκινο κρέας, κοτόπουλο καλοπούλα επιτρέπεται ελεύθερα, έτσι. Το περπάτημα 3 με 5 χιλιόμετρα την ημέρα, σταθερά. Να έχουμε φυσιολογική πίεση, φυσιολογικό βάρος, να ελέγχουμε το ζάχαρό μας, η χοληστερίνη να είναι φυσιολογική. Και μετά είναι αρκετοί νέοι δείκτες που σας έχω βάλει. Τι άλλο πρέπει να ελέγχουμε για να σας δώσω και ένα καινούριο μήνυμα σήμερα, έτσι. Θα πρέπει να ελέγχουμε τη CRP. Είναι η λεγόμενη σε αντιδρόσα πρωτεΐνη, είναι μια πρωτεΐνη η οποία μας δείχνει αν φλεγμένους στο εσωτερικό τα αγκία. Να έχουμε φυσιολογική ομοχιστεΐνη, είναι και αυτή μια χοληστερίνη η οποία αναδεικνύει το πόσο κακό γονίδιο έχουμε για την ανάπτυξη της λιπιδεμίας. Βέβαια, να έχουμε φυσιολογικό ενοδογόνο και αιμοπετάλια, να μην είναι πολύ αυξημένα τα αιμοπετάλια, γιατί όταν σπάει ο θρόμβος, τα αιμοπετάλια δημιουργούν το θρόμβο που λέγαμε, όταν σπάει η αθρωματική πλάκα, δημιουργούν το θρόμβο και κλείνουν το αγκείο και βέβαια να μην καπνίζει τσιγάρο είναι να είναι χρήστης άλλων μουσεών. Γιατί αν δεν τα κάνουμε όλα αυτά, δεν τελειώσουμε αυτή τη διαφάνεια. Ο καρδιολόγος έτσι και οι καρδιολογικές κλινικές είναι πολύ πιο κοντά από ό,τι φαίνονται. Αυτά. Thank you.
Es mi ángel de oro, ese oro de crítica de sangre, para algo, es mi virus, y catástrofes, mi padre. Claro, pero es mi catástrofes. Vamos. Los tres que van a la cumbre en las cosas. En las cosas. Y así, ven la cosa. Δεν μπορούσα να κάνω κανένα για την νεολαία. Εγώ δεν έχω το φίλο μου, γιατί είχε δώσει μέσα στο Περιστέρι, στην Ελλάδα, την καφετέρια σε όλου του δρόμου. Βλέπω όλη την νεολαία που βρίσκεται στη μέση του δεύτερου όρου και καθώ που έχετε πάρα πολύ. Φοβερό. Δεν το πιστεύω όταν κάποιοι εκεί άνθρωποι καθμίζουν. Γιατί όλοι τι σύστημα αν δεν καθμίζουν το 5-10% των νέων, αυτοί οι νέοι μετά από 20-30 χρόνια. Συγγνώμη για το σχόλιο, μαζί με το γυμναστικό σύμβολο Περιστερίου στην υγεία και τα λέτε. Και κάποιοι βουλευτέ εδώ, δεν θέλω να πω το όνομά του, αν ψυχαρώ έξω στο γήπεδο. Το λυπήσα αμέσω. Και σκεφτείτε το έξω από το γήπεδο. Και εδώ βλέπετε μέσα στην αίθουσα, πήγαινε κάτω να δείτε τι γίνεται μέσα στην αίθουσα. Τι προσπάθειε δεν έκανε ο Δήμαρχο, τι του χρόνια του το λέω μέσα να πω τα μεγάφωνα. Θα σώσουμε την ολέα. Θα σώσουμε την ολέα. Και να σταματήσουμε τα ναρκωτικά από κάτω. Όλα τα ζωή, τα περπατάνε οι νέοι. Έχει απολύτω δίκιο. Έτσι είναι τα πράγματα. Η κατάθλιψη είναι κάτι το οποίο είναι μη μετρήσιμο. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Οπότε στους παράγοντες κινδύνου όντως δεν μπορεί να καταλογιστεί ως μετρήσιμο. Δηλαδή δεν μπορούμε να πούμε έχεις, ξέρω εγώ, 10-20 καταθλίψη και να το βάλουμε ή άγχος ή στρες. Το στρες βέβαια έχει ενοχοποιηθεί ότι πυροδοτεί μηχανισμούς αντίστοιχους με το τσιγάρο. Δηλαδή οι κατεχολαμίνες οι οποίες εκκρίνονται φαίνεται ότι πυροδοτούν μηχανισμούς για τη ρήξη της αθυνοματικής πλάκας. Αλλά θα έλεγα ότι δεν είναι το αίτιο. Είναι απλά το triggering, δηλαδή είναι πρακτικά το σημείο εκείνο το οποίο θα έρθει και θα σπάσει την αθυρωματική πλάκα που έχει δημιουργηθεί. Δηλαδή, κάποιος άνθρωπος ο οποίος είναι αγχώδης αλλά δεν έχει αθυρωματική πλάκα, δεν πρόκειται να πάθει ποτέ έμφραγμα. Ενώ κάποιος ο οποίος έχει αθυρωματική πλάκα και είναι αγχώδης, θα πάθει πιο εύκολα έμφραγμα. Σε αυτό είχαμε κάνει μια μελέτη στο Αττικό, για να σας πω κιόλας και τι κάνουμε, επειδή είμαστε στο Δήμο σας, ας πούμε, ως Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, στο οποίο είχαμε μελετήσει ασθενείς με καρδιακή ανεπάρκεια και είχαμε πάρει ένα σκορ κατάθλιψης. Δηλαδή, βλέπαμε πόσο επηρεάζονται οι ασθενείς από την κατάθλιψή τους και τι ποιότητα ζωής τους κάνει αυτό. Και βέβαια, είδαμε ότι όσοι είχαν υψηλότερα ποσοστά κατάθλιψης με το σκορ το οποίο βλέπαμε, είχαν και χειρότερη πρόγνωση όσον αφορά την νόσο τους. Όμως, αυτή καθεαυτή η νόσος δεν δημιουργεί το λόγο της κατάθλιψης. Τώρα, όσον αφορά το δεύτερο, γίνεται, νομίζω ότι οι νέοι όντως έχουν αρχίσει να συνειδητοποιούν, έστω και αργά, ότι ναι, το κάπνισμα πρακτικά σκοτώνει. Και αυτό το οποίο έχουμε δει είναι, είδαμε εμείς ότι το έμφραγμα έπεσε σε ηλικία. Δηλαδή, αυτά που λέμε, οι παράγοντες κινδύνου που σας λέω, ισχύουν μέχρι το 10. Σήμερα, αν βάζαμε νεότερα δεδομένα, θα βλέπατε ότι τα εμφράγματα που μας έρχονται είναι ηλικίες κάτω των 45 ετών. Είναι 35, 38, 32. Παλιά δηλαδή βλέπαμε ασθενείς, όταν έκανα εγώ ειδικότητα το 1995-97, βλέπαμε ασθενείς 30 χρονών να έρχονται προς το καρδιολογικό και τον διώχναμε χωρίς να τον ρωτήσουμε. Τώρα βλέπουμε 30 χρονών και του λέμε ένα πρώτος. Γιατί? Γιατί έχουν ξεκινήσει και καπνίσουν από 12 χρονών, 13, 10 χρονών. Ναι, και αυτό είναι το χειρότερο. Επίσης, υπήρχε και η τάση της παχυσαρκίας πριν από μια 20ετία στην Ελλάδα, που εσείς ως παιδίατρος βέβαια το ξέρετε καλύτερα και κάνατε μεγάλο αγώνα για να έχουμε σήμερα φυσιολογικότερα παιδιά. Παχύσαρκα.
που σήμερα είναι καλύτερα, έτσι κύριε Δημητρακόπουλε, δεν είναι όπως ήταν παλιότερα. Παλιότερα ήταν παχύσαρκα τα παιδιά, με πολύ junk food που λέμε, δηλαδή McDonald's, Goodies και όλα αυτά, με αποτέλεσμα να έχουν και πολύ ψηλότερες χοληστερίνες. Νομίζω όμως ότι μπαίνει σε έναν δρόμο, νομίζω ότι η καμπάνια για το κάπνισμα αρχίζει και πιάνει τόπο και στον Έλληνα πρέπει να βλέπετε, είναι λυπηρό, αλλά πρέπει να βλέπουμε πρώτα τα αποτελέσματα για να μαθαίνουμε. Δηλαδή μαθαίνουμε από το πάθημα παρά από την πρόληψη. Βλέπω όμως ότι τα παιδιά μαθαίνουν από το πάθημα και έχουν αρχίσει και μειώνει το κάπνισμα. Στο Αττικό που κάνουμε το αντικαπνιστικό ιατρείο, οι 8 στους 10 που έρχονται είναι κάτω από 40 χρονών και αυτό είναι ελπιδοφόρο. Συγγνώμη, δεν είναι απλώς για μισό λεπτό να είπατε ότι πολύ σωστά ότι το κάτω από 85% δεν έχει ένα έμπνευμα είναι καπνιστήσιμο. Ναι, ναι. Αλλά παράλληλα πρέπει να πούμε το εξής, ότι το κάπνισμα προκαλεί καρκίνο στο πνεύμα για όσους καπνιστήσεις στο πνεύμα και το 85% είναι αυτό. Μα κάποιος που καπνίζει... 45-50 ετών από καρκίνο του πνεύματος. Και τα ίδια βάθη έλεγε ο κάποιος που καπνίζει. Πάντως να σου πω και το εξής. Δεν φταίνει τα παιδιά μας, δεν φταίνει το σύστημά μας. Το σύστημά είναι άλλο. Αναγκάζεται να πηγαίνει στην καφετέρια. Πρέπει κάτι να γίνει. Πρέπει να γίνει καμπάνια για πάση τραπιά. Να σώσουμε τα παιδιά. Να σώσουμε τη διέλεια γιατί σε 20-30 χρόνια αυτό ξέρετε εκεί που μετράνε και τα κόστη, δηλαδή στην Αγγλία, φαίνεται ότι, γιατί κάνουν αυτές τις καμπάνιες, φαίνεται ότι η καμπάνια του στοιχίζει το 1/20 από ό,τι θα του στοιχίσει, λένε, σε 20 χρόνια, αν όλα αυτά τα παιδιά κάνουν πράγμα. Γιατί του αυξάνει το κόστος στην νοσηλεία, που τα βλέπουν καθαρά οικονομοτεχνικά, δηλαδή τα θέματα και όχι από την πλευρά της ανθρώπινης. Όπως θέλετε να συντονίσετε, βεβαίως. Όπως θέλετε. Παρακαλώ, ναι. Αν κάτι καπνίζει πάρα πολλά χρόνια. Ναι. Έρχεται σε μια ηλικία από 95-60 χρονών και λέει το κόβω. Όλα αυτά τα προηγούμενα χρόνια. Τι γίνεται σε σχέση με τον κόβω. Κοιτάξτε, υπάρχει ένας κανόνας που είναι πολύ απλοϊκός, αλλά θα σας πω, λέμε ότι είναι ο κανόνας του 10, δηλαδή θέλει 10 ημέρες να εξαφανιστεί από το αίμα το τσιγάρο. Θέλει 10 χρόνια να εξαφανιστεί από τα αγκεία και από τους πνεύμονες, έτσι. Και θέλει 100 χρόνια να εξαφανιστεί από τον εγκέφαλο. Αυτό είναι ο καθένας. Δεν ήθελα να το πω, αλλά βασικά ναι. Και όποιος κόβει το τσιγάρο, μετά ξέρει ότι αν πάρει έστω και ένα τσιγάρο στα χέρια του, τότε σε αυτή την περίπτωση είναι δυνατόν να ξανακαπνίσει και μετά από 10 και 20 χρόνια που έχει διαλογό το τσιγάρο. Δηλαδή, τα προηγούμενα χρόνια τα πολλά ξάφνησε, δεν θα κάνουν τίποτα τα επόμενα. Θα κάνουν, όχι, δεν είπα αυτό. Είπα ότι 10 χρόνια θα εξαφανιστεί. Ναι, ναι. Βέβαια. Για αποφρακτική πνευμονοπάθεια. Ναι, ναι. Να κάνω και μια ερώτηση. Αυτά τα ηλεκτρονικά πλέον, τι... Το ηλεκτρονικό τσιγάρο δεν είναι... Είναι υποκατάσταση ή αντικατάσταση, όπως θέλετε να το πείτε, αλλά δεν είναι διακοπή. Δηλαδή, το ηλεκτρονικό τσιγάρο περιέχει τους εξής δύο κινδύνους, να σας το πω για να... Το πρώτο είναι ότι τις περισσότερες φορές περιέχει νικοτίνη, έτσι, μέσα. Οπότε, το να καπνίσουμε κανονικό τσιγάρο ή τσιγάρο απλά το οποίο λέγεται ηλεκτρονικό με νικοτίνη είναι σχεδόν το ίδιο, ας το πάρουμε από αυτή την άποψη. Αν τώρα έχει ηλεκτρονικό τσιγάρο χωρίς νικοτίνη, έτσι, τότε αφενός μεν δεν φεύγει η συνήθεια από το χέρι μας, μπορεί να φύγει η νικοτίνη, αλλά η συνήθεια παραμένει, και αφετέρου δεν ξέρουμε οι διάφορες άλλες ουσίες, εκτός αν είναι μόνο υδρατμή, νερό δηλαδή. Ό,τι άλλο όμως τα αρωματικά τα οποία βάζουμε μέσα, συζητώντας με τους πνευμονολόγους, δεν ξέρουμε αν βλάπτουν περισσότερο τον πνεύμονα ή όχι. Αυτοί θεωρούν ότι το ηλεκτρονικό τσιγάρο βλάπτει αρκετά τον πνεύμονα περισσότερο από το κανονικό τσιγάρο. Δεν θεωρείται όμως, δεν το δίνουμε στα αντικαπνιστικά ιατρία όπως θα δείτε οι πνευμονολόγοι, οι καρδιολόγοι, δεν δίνουν ποτέ ηλεκτρονικό τσιγάρο. Θεωρούμε ότι πρέπει να κόβεται με άλλα υποκατάστατα που είναι τα πάτς νικοτίνης ή με κάποια κτλ. Και το κάνει συνήθεια, ναι. Ναι, παρακαλώ. Το καλύτερο είναι το θυμάρι. Είναι αντικαπνιστικό. Απλά φυσικό και... Παρακαλώ, το σχολείο θα
Κοιτάξτε, εξαρτάται από το προφίλ του ανθρώπου τον οποίο βλέπουμε. Δηλαδή, να σας πω. Ας πούμε, μπορεί να υπάρχει κάποιος άνθρωπος ο οποίος έρχεται, έχει 250 ολική χοληστερίνη, αλλά η καλή του χοληστερίνη είναι 100. Σας λέω ένα παράδειγμα, 110, που υπάρχουν αρκετοί άνθρωποι έτσι. Η LDL χοληστερόλη του, η κακή του δηλαδή, αυτό μπορεί να είναι γύρω στο 120-130. Σε αυτόν τον άνθρωπο θα ήταν παράδοξο να του πούμε πάρε χάπι, γιατί είναι προστατευμένος. Δηλαδή το πηλίκο καλής κακής χοληστερίνης είναι περίπου 1 προς 1, καταλάβατε. Τώρα, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν 250 χοληστερίνη με καλή χοληστερίνη 20, οι οποίοι είναι δυνάμοι εμφραγματίες την επόμενη στιγμή. Και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι ο μέσος όρος. Το θέμα είναι ότι δεν μετράμε μόνο τη χοληστερίνη. Δηλαδή, στον αδελφό σας πρέπει να γίνει ένα τρίπλεξ καροτίδων, μια και αναφερθήκαμε σε αυτό, για να δούμε αν υπάρχει πάχυνση του ενδοθυλίου. Ήταν το πρώτο slide που έδειξα. Δηλαδή, απλά θα στο ξαναβάλω για να δείτε, γιατί ήταν ίσως και το σημαντικότερο. Δηλαδή, σε όλους αυτούς τους ασθενείς, όχι ασθενείς, μη ασθενείς, οι οποίοι έχουν υψηλές χοληστερίνες, κάνουμε τρίπλεξ καροτίδων, είναι το μοναδικό αγγείο, αρτηρία που μπορούμε να δούμε εύκολα ανέμακτα. Δηλαδή χωρίς να βάλουμε καθετήρες μέσα και άλλα πράγματα. Γιατί είναι εξωτερική η αρτηρία. Όλες οι υπόλοιπες αρτηρίες είναι βαθιά μέσα στο λίπος και δεν μπορούμε να τις δούμε. Εάν τώρα ο αδελφός σας ανήκει σε αυτήν εδώ την κατηγορία, στην οποία έχει πάχυνση του ενδοθυλίου όπως λέμε, δηλαδή η χοληστερίνη έχει ήδη μπει και έχει προκαλέσει τον πουρί, την αθυρωματική πλάκα, τότε θέλει θεραπεία. Αν όμως είναι σε αυτή την κατηγορία ή σε αυτή την κατηγορία, δεν θέλει θεραπεία. Δηλαδή υπάρχουν 2-3 κριτήρια για να μπορέσουμε να πούμε πάρε θεραπεία, πάρε στατίνη, κάνε αυτό. Για να ρωτήσω πιο πολύ τι είναι τους άντρες ή τις γυναίκες. Να σας πω, ναι. Να μιλάτε και λίγο πιο δυνατά, παρακαλώ. Εννοείται η χοληστερίνη. Η Στεφανία εδώ αναφέρεται περισσότερο στους άντρες, γιατί οι γυναίκες προστατεύονται από τα ιστρογόνα μέχρι κάποια ηλικία. Δηλαδή, όσο πιο μακρά είναι η περίοδος στις γυναίκες, σε χρόνια, δηλαδή αν μείνει μέχρι τα 50-55, τόσο πιο προστατευμένη είναι μια γυναίκα, επειδή τα ιστρογόνα είναι αρνητικός παράγων για την εμφάνιση Στεφανίας νόσου. Γενικά όμως, ένας άντρας όταν αρρωσταίνει, αρρωσταίνει νωρίς, λέμε στη Στεφανία νόσου. Αλλά κάνει πιο βαριά καρδιοπάθεια η γυναίκα η οποία θα αρρωστήσει αργότερα. Δηλαδή, η καρδιοπάθεια είναι πιο έντονη στις γυναίκες, κάνουν πιο έντονα καρδιακή ανεπάρκεια, για να σου πω το, από ότι οι άντρες οι οποίοι παθαίνουν έμφραγμα πιο νωρίς. Δηλαδή, είναι χειρότερη νόσος τους. Πάρα. Ναι. Να τι πρέπει να προσέξουμε. Ναι, ναι. Δεν το κατάλαβα καλά για τα ελιοπετάλια και το αγλόπινο. Το λινοδογόνο. Τι είναι όλο αυτό, δηλαδή με τα ελιοπετάλια και πόσα πρέπει να έχει ο κάθε άνθρωπος τα ελιοπετάλια. Τα ελιοπετάλια είναι ένας παράγων πήξης, έτσι, ο οποίος στις πρώτες διαφάνειες, δηλαδή σε αυτήν εδώ, σας έδειξε ότι συμμετέχουν στο σχηματισμό του θρόμβου, του λεγόμενου. Δηλαδή, όταν δημιουργείται η αθυρωματική πλάκα που είναι χοληστερίνη και σπάση, τότε τρέχουν τα ελιοπετάλια και κλείνουν το αγγείο. Εάν κάποιος έχει πάνω από 400.000 ημοπετάλια, τα ημοπετάλια φυσιολογικά να είναι με 400.000, χοντρικά ας πούμε, έτσι. Αν έχει 400-500.000, αυτό είναι μια προδιάθεση για την ανάπτυξη θρόμβου επί Στεφανίας νόσου. Είναι κακό. Γενικά αυξάνει τη γλοιότητα του αίματος, όπως λέμε. Δηλαδή το αίμα είναι πιο, ναι, πίζει πιο εύκολα, ρέει πιο δύσκολα μέσα στα αγγεία. Μια κυρία μου είχε ζητήσει το λόγο για να μην την... Ναι. Παρακαλώ, ναι, ναι, και αμέσως εσάς. Κάποιος ο οποίος έχει μία πίεση 11,5-12 και η μικρή ναι. του, η ναι, ναι. Δυναμής, η οποία φτάνει μέχρι 10,2. Ναι. Τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση, και το δεύτερο, που θέλω να σας ρωτήσω, κάποιος ο οποίος ξυπνάει στον ύπνο του, με έντονη ταχυκαρδία, ναι. και πολλές φορές νιώθει και πόνο στο στέγμα. Ναι. Όλα αυτά είναι ένα συνδυασμός ότι κάτι πρέπει, πέρα του καμπανάκι, και ότι πρέπει κάτι να δει. Όσο πιο νέοι στην πρώτη σας ερώτηση, ναι. γιατί δεν συνδέονται άμεσα. Ναι, ναι, ναι. Η πρώτη ερώτηση αναφέρεται στη διαστολική υπέρταση που λέμε, έτσι. Δηλαδή κάποιος έχει υψηλή την μικρή του πίεση.
Αυτή η πίεση, η χαμηλή πίεση, η μικρή πίεση, είναι πιο υψηλή στους νέους, ηλικίας των 40 ετών συνήθως, και αναπτύσσουν υψηλή διαστολική πίεση. Όταν αυτή η πίεση είναι συνήθως πάνω από 9,5, ο ασθενής θέλει θεραπεία. Έτσι, αλλά πρέπει να δούμε, πρακτικά βλέπουμε holter σε αυτούς τους ασθενείς, για να μπορέσουμε να δούμε τη διακύμανση της διαστολικής του υπέρτασης κατά διάρκεια της νύχτας, δηλαδή αν είναι deeper. Γιατί το στρες, ας πούμε, ή το στρες της εργασίας, που είναι διαφορετικό στρες, είτε αυτό είναι εγκεφαλικό στρες, είτε είναι εργατικό στρες, δηλαδή δουλεύει και σηκώνει, ξέρω, βάρη, ή είναι σε ένα γραφείο και έχει πολύ έντονο στρες. Αυτό μπορεί να αυξήσει τη διαστολική πίεση στους νέους. Δεν τη θεωρούμε όμως υπέρταση ακόμα. Αν δούμε όμως ότι είναι non-deeper, δηλαδή δεν πέφτει κατά διάρκεια του ύπνου, τότε σε αυτή την περίπτωση πιθανώς να θέλει θεραπεία. Έχει και συστολική υπέρταση και δεν το βλέπει. Δηλαδή, συνήθως όταν μετράει, η συστολική του είναι πιο χαμηλή ή δεν μετράει σωστά. Το δεύτερο κομμάτι της ερώτησης για τις ταχυκαρδίες είναι ένα τεράστιο κομμάτι της καρδιολογίας. Το βράδυ, μια ταχυκαρδία μπορεί να σημαίνει τίποτα ή πολύ σημαντικό. Είναι σαν το βήχα. Δηλαδή, είναι σαν να με ρωτάτε κάποιος βήχει. Τι έχει? Μπορεί να έχει αλλεργία, μπορεί να βήχει γιατί είναι σπαστικό, ξέρω, μπορεί να βήχει γιατί έχει καρκίνο. Δηλαδή, πρακτικά, η ταχυκαρδία αυτή κατά τη διάρκεια της νύχτας μπορεί να είναι τίποτα, μπορεί να είναι μια απλή υπερκοιλιακή ταχυκαρδία, μπορεί όμως να είναι κολπική μαρμαριγή και να τον σηκώνει, μπορεί να είναι κλειδί ταχυκαρδία και να είναι ακόμα πιο δύσκολο. Το θέμα είναι ότι και εκεί χρειάζεται ένα holter οπωσδήποτε για να δούμε τι γίνεται, επειδή συνδυάζεται με πόνο, όπως είπατε. Πόνο όμως μπορεί να επιφέρουν πάρα πολλές ταχυκαρδίες οι οποίες δεν είναι σημαντικές. Δηλαδή, πόνο μπορεί να κάνει μια υπερκυλιακή ταχυκαρδία. Σωστό, δεν τη θεραπεύουμε, το ξέρει ο ασθενής. Οπότε κάνει υπομονή, περνάει αυτή η ταχυκαρδία και τελειώνει εκεί. Όμως θέλει διερεύνηση οπωσδήποτε το δεύτερο περιστατικό. Το πρώτο απλά παρακολουθούμε και βλέπουμε αν αυξηθεί η συστολική πίεση. Συνήθως θα σου πω και το εξής. Οι άνθρωποι που έχουν διαστολική υπέρταση, δηλαδή τη μικρή, είναι συνήθως τεπαχείς. Οπότε αν χάσουν, ξέρω εγώ, 5-7 κιλά, λέμε ένα μέσο όρο, αν ξεκινήσουν και περπατάνε 2-3-4 χιλιόμετρα την ημέρα, θα δείτε ότι η πίεση η μικρή θα τους πέσει αμέσως, γιατί σχετίζεται με τη σκληρότητα των αγκείων. Έτσι. Για να μην. Ναι. Ναι. Ναι, για το έμφραγμα δεν έχουν ενοχοποιηθεί τα αέρια. Δεν ενοχοποιούνται για την εμφάνιση εμφράγματος ή αθυρωματικής πλάκας γενικότερα. Βέβαια υπάρχουν όλοι παράγοντες κινδύνου. Δηλαδή αυτά τα ενοχοποιούν οι πνευμονολόγοι για την ανάπτυξη αποφρακτικής πνευμονοπάθειας. Εμείς λέμε ότι όποιος δουλεύει σε βαρύ περιβάλλον και καπνίζει, τότε σε αυτή την περίπτωση έχει τριπλάσιο κίνδυνο από έναν απλό καπνιστή, εισαγωγικά. Όποιος δουλεύει σε τέτοιες συνθήκες εργασίας και έχει υπέρταση ή άλλους παράγοντες κινδύνου, τότε επιβαρύνεται ακόμα παραπάνω. Όμως από μόνα τους δεν έχουν αναφερθεί. Μόλις στους περιβάλλοντες, αν είδατε και χτες τις ειδήσεις, φαίνεται ότι αυξάνει κατά πολύ τους θανάτους παγκοσμίως. Δηλαδή, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας αποφάνθηκε ότι τουλάχιστον 5 θάνατοι στους 100 οφείλονται στη ρύπανση της ατμόσφαιρας. Τώρα βέβαια τι εννοούμε ρύπανση ατμόσφαιρας, είναι και αυτό ένα πράγμα το οποίο φαίνεται ότι πόλεις οι οποίες δεν έχουν τόση ρύπανση, μετρήσιμοι, έχουν πιο πολλούς θανάτους. Ενώ πόλεις που έχουν μεγαλύτερες ρυπάνσεις, όπως για παράδειγμα το Λος Άντζελες, που είναι από τις πόλεις που έχουν την περισσότερη ρύπανση, δεν έχουν τόση θανάτους από το περιβάλλον. Θα δούμε. Μπορεί να φτιάνε βαρέα μέταλλα, υπάρχουν διάφορα άλλα στοιχεία τα οποία δεν θέλουν να είμαστε. Ναι, με ρωτάει η κυρία. Με ρωτάει πώς εξηγείται το φαινόμενο του θανάτου κατά τη διάρκεια της νύχτας. Δηλαδή, τα περισσότερα εμφράγματα και θάνατοι συμβαίνουν 3-4 ώρα το πρωί. Αυτό, κοιτάξτε, είναι βιολογικό φαινόμενο. Έρχεται στο γεγονός ότι οι άνθρωποι για πολλούς αιώνες ξυπνάγανε με το πρώτο χάραμα της ημέρας και κοιμόντουσαν όταν έπεφτε η νύχτα. Τώρα έχει αλλάξει τα τελευταία 50 χρόνια η ζωή μας.
Οπότε το DNA μας είναι φτιαγμένο έτσι ώστε να υπερεκρίνει κατακολαμίνες για να ξυπνάμε, δηλαδή να εκρίνει ας πούμε τις, εκείνες τις ορμόνες που θα μας κάνουν να αφυπνιστούμε κατά τη διάρκεια των πρώτων πρωινών ωρών, 3-4-5 ώρα το πρωί. Οπότε εκεί λοιπόν που αφυπνίζεται ο ασθενής, που χρειάζεται περισσότερο να δουλέψει η καρδιά του, δηλαδή από εκεί που δουλεύουμε 50-60 παλμούς, 40 παλμούς κατά τη διάρκεια του ύπνου, να ανέβει στους 70-80 για να ξεκινήσει η διαδικασία της αφύπνισης, εκεί αν είναι στενωμένα τα αγκεία και έχουμε πρόβλημα, τότε παθαίνουμε τα εμφράγματα. Γι' αυτό και τα περισσότερα εμφράγματα εμφανίζονται 4, 5 και 6 ώρα στα νοσοκομεία το πρωί. Όχι όταν κοιμάται. Ναι, ναι. Έχουμε την αύξηση ακριβώς. Ναι, ναι. Αυξάνονται οι κατακολαμίνες, απλά δεν ξυπνάει. Ξεφεύγει από τον ύπνο REM που λέμε. Δηλαδή, γι' αυτό λέμε ότι ο καλύτερος ύπνος είναι 11 με 4. Καταλάβατε, 10 με 4 το πρωί. Α, σωστό. Ναι. Ναι, όχι, δεν υπάρχει τέτοιο μέτρο. Απλά δεν θα ήταν καλό κάποιος να έχει 11-11 πίεση. Καταλάβατε. Δηλαδή αυτό ναι, είναι το εύκολο ενούμενο. Αλλά γενικά δεν υπάρχει τέτοιο μέτρο. Βέβαια στους νέους που βλέπουμε δευτεροπαθείς υπερτάσεις, δηλαδή που οφείλονται σε άλλα όργανα, φαίνεται ότι η πίεση όταν η συστολική είναι ίδια με τη διαστολική, η μεγάλη με τη μικρή, έχουν μεγαλύτερο πρόβλημα. Όμως δεν υπάρχει τέτοιο μέτρο. Όχι. Θέλουμε την πίεση να είναι κάτω από 9 η μικρή και κάτω από 14 η μεγάλη, 13. Ναι, πάμε τη σειρά και αν υπάρχει πρόβλημα, κάποιος νέος έχει χοληστερίνη κάτω από το φυσιολογικό. Ίσα. Αυτό είναι. Όχι. Αυτό είναι φύσαρμα. Της αορτής του αγγείου, δηλαδή μεγαλώνει το αγγείο γιατί αυξάνει την πίεση. Δηλαδή είναι σαν να έχεις ένα σωλήνα, να τον πιέσει με δύναμη όσο αυξάνεται και να πετάει με δύναμη το νερό απέναντι. Θα διαταθεί το αγγείο. Οπότε όσο πιο χαμηλή η πίεση, όσο πιο χαμηλή. Εάν ο μικρός, δηλαδή αν κάποιος σε ηλικία 20 χρονών ανακαλύψει ότι έχει πίεση και πάρει φάρμακα για την πίεση του, η εξέλιξή του δεν διαφέρει από του φυσιολογικού, σαν να μην είχε. Ας ξεκινήσουμε από αυτό. Άρα σημαίνει ότι με τα φάρμακα ξαναήρθε στην ομάδα του φυσιολογικού. Αν όμως κάποιος έχει πίεση μικρός, καπνίζει, είναι δυσλιπιδεμικός, έτσι, δηλαδή έχει ψηλή χοληστερίνη, δεν περπατάει, παίζει και ο παράγοντας στρες, τότε το ανέφεσμα είναι πρωτομιλιών. Καταλάβατε. Δηλαδή έχει έναν περισσότερο παράγοντα σε πολύ νεαρή ηλικία για την ανάπτυξη ανεμπλήματο εμφράγματο εγκεφαλικού ή οτιδήποτε. Ναι. Ακόμα πολλέ φορέ πέθανε κάποιο ξαφνικά και λένε δεν είχε κανένα πρόβλημα η ηλικία. Έπειτα ξαφνικά πήγε κρίση, ισχύει ότι πραγματικά δεν είχε πρόβλημα ή είχε και δεν το είχε καταλάβει. Στο 95% είναι μύθος αυτό. Δηλαδή είναι οι άνθρωποι οι οποίοι απλά δεν έχουν στο αίμα τους την προληπτική ιατρική. Πώς να σου πω, δεν έχουν πάει ποτέ στον γιατρό και δεν ξέρουν τι ακριβώς έφερα. Υπάρχει βέβαια και ένα 5% που όντως αυτό συμβαίνει. Δηλαδή οι νεαροί αθλητές, ας πούμε, οι οποίοι πεθαίνουν στα γήπεδα, είναι κατά 50% άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν ελεγχθεί καλά και έχουν μυοκαρδιοπάθειες και κατά 50% άνθρωποι οι οποίοι παθαίνουν μυοκαρδιοπάθεια του στρες, όπως λέμε εμείς. Δηλαδή, εκείνη τη στιγμή μπορούν να πεθάνουν επειδή οι κατεκολαμίνες είναι πάρα πολύ ψηλά, οι αδρεναλίνες δηλαδή είναι πολύ ψηλά, με αποτέλεσμα να σφίγγει την καρδιά και να κάνει έμφραγμα ή μια καρδιοπάθεια από τα κοτσούκο, όπως είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Να. Ναι. Αν το αγγείο διαταθεί και μετά από κάποια χιλιοστά μπορεί να σπάσει. Δεν σημαίνει ότι θα σπάσει οπωσδήποτε. Πάνω, ναι, πάνω από τα 55 χιλιοστά, βέβαια,
Τότε σε αυτή την περίπτωση, δηλαδή ένα αγγείο γιαουρτί, για να μιλήσουμε για την αόρτη, είναι μέχρι 35 χιλιοστά, 3,5 εκατοστά δηλαδή, το μήκος της, η διάμετρος. Αν όμως ξεπεράσει τα 55, τότε σε αυτή την περίπτωση, εμείς πάνω από τα 40 το λέμε ανέβρισμα. Αν ξεπεράσει τα 55 χιλιοστά, τότε ναι, ο κίνδυνος να σπάσει είναι πενταπλάσιος από ό,τι κάτω από τα 55 χιλιοστά. Ναι, είναι σε ποσοστό πολύ ψηλό, μέχρι το θάνατος, ναι, σπάνια να προβλέπω το ανέβρισμα. Θέλετε να ρωτήσετε, ναι. Ήθελα να ρωτήσω το εξής, σχετικά με την βλακή χοληστερίνη. Επικρατεί η άποψη σε ορισμένους γιατρούς ότι η τιμή της κακής χοληστερίνης, μάλλον η πραγματική τιμή της κακής χοληστερίνης, απεικονίζεται αν από την τιμή της κακής χοληστερίνης αφαιρέσουμε την καλή μείον το 1/5 των τριγλυκεριδίων. Όχι, όχι, αυτό είναι ο... Εξαφή. Όχι, όχι, δεν εξαφή. Είναι... Καλά το έχετε... Το ξέρετε καλά, απλά είναι το εξής, είναι η ολική χοληστερίνη που βγάζει την LDL έτσι κατά αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, η κακή χοληστερίνη είναι, αν από την ολική χοληστερίνη αφαιρέσουμε τα τριγλυκερίδια και τα διαιρέσουμε για την HDL χοληστερόλη, αλλά βασικά ο τύπος αυτός σήμερα δεν επικρατεί, δηλαδή δεν ψάχνουμε την LDL μέσω λόγου, μέσω τύπου, αλλά μετράει στο εργαστήριο πλέον, το κάθε εργαστήριο μετράει την LDL χοληστερόλη γιατί θέλουμε ακριβείς τιμές. Γι' αυτό το λόγο. Δεν πάμε δηλαδή στο περίπου. Γιατί πολλές φορές υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι έχουν υπερτριγλυκεριδημίες, δηλαδή πολύ ψηλά τριγλυκερίδια. Και εκεί μπερδεύεται η LDL επειδή είναι το ίδιο μόριο. Δηλαδή περίπου έχουν την ίδια, ας πούμε, το ίδιο μέγεθος. Γι' αυτό το λόγο πρέπει να μας μετρήσει στο εργαστήριο πώς είναι η LDL χοληστερόλη χωρίς τον τύπο. Η LDL είναι το βασικό, αν είναι κάτι να συγκρατήσετε σήμερα, η LDL είναι η μόνη βασική παράμετρος την οποία πρέπει να προσέχουμε για την εμφάνιση της στεφανιάς νόσου, έτσι να είναι χαμηλή. Οι αθυρωματικές αλλοιώσεις στον εγκέφαλο, από πού προέρχονται, από τη στεφανία νόσο? Όχι, η στεφανιά νόσος είναι και αυτή ένα κομμάτι του puzzle, δηλαδή. Ο καθένας από εμάς σας μιλάει για το κομμάτι του. Δηλαδή, οι καρδιολόγοι θα σας πούνε για το έμφραγμα, οι νευρολόγοι θα σας πούνε για το κεφαλικό, ξέρω εγώ, οι αγγειολόγοι για τα περιφερικά άκρα. Η αθυρωματική νόσος είναι γενικευμένη νόσος. Έτσι. Εμείς, όταν θέλουμε να προφυλάξουμε κάποιον ασθενή από την αθυρωμάτωση, δεν λέμε ότι δίνουμε στατίνες για να του προφυλάξουμε τα στεφανιά αγγεία, που δεν είναι. Ή κάποιος ο οποίος έχει στα στεφανιά του αγγεία αθυρωματικές πλάκες, δεν σημαίνει ότι δεν έχει στον εγκέφαλο. Σίγουρα έχει. Στις καροτίδες έχει, στα πόδια έχει, παντού έχει. Απλά κάπου, για κάποιο λόγο, κυρίως στα στεφανιά, επειδή είναι μέσης, ας πούμε, μέσου μεγέθους αγγεία, εμφανίζεται πιο έντονα και επειδή το τοίχωμα είναι πιο ευάλωτο της καρδιάς, γι' αυτό εμφανίζεται και το έμφραγμα. Επίσης, και οι θεραπείες οι οποίες χρησιμοποιούμε, ας πούμε το bypass ή το μπαλονάκι, είναι μια τοπική θεραπεία. Δεν είναι γενικευμένη. Δεν σημαίνει ότι κάποιος ο οποίος έκανε μπαλονάκι ή έκανε bypass, έβαλε καινούργια καρδιά. Επιδομή. Άρα, η θεραπεία της στεφανιάς νόσου, η θεραπεία της αθυρωμάτωσης είναι οι στατίνες, είναι τα φάρμακα, είναι αυτό το οποίο θα μειώσει το ολικό ποσό, θα σκληρύνει την πλάκα για να μην σπάσει. Αυτό ήταν το νόημα και της σημερινής. Δηλαδή, είναι επίσης η μείωση όλων των υπόλοιπων παραγόντων κινδύνου οι οποίοι μπορούν να σπάσουν την αθυρωματική πλάκα. Γιατί με τον ίδιο τρόπο που δημιουργείται το έμφραγμα, δημιουργείται το εγκεφαλικό. Με τον ίδιο τρόπο μπορεί να δημιουργηθεί μια περιφερική θρόμβωση. Με τον ίδιο τρόπο μπορούν να δημιουργηθούν θρόμβοι και να κάνουν θρομβωνική εμβολή. Άρα, μιλάμε για ένα σύνολο πραγμάτων. Αυτοί οι τροποποιήσιμοι παράγοντες που σας είπα βοηθάνε όχι μόνο στην αποφυγή του εγκεφαλικού ή του εμφράγματος, αλλά στην αποφυγή της στένωσης των καροτίδων, της περιφερικής αρτηριοπάθειας. Να κάνουμε και κάποιο πριν αμέσως. Ήθελα να ρωτήσω στην περίπτωση εμφράγματος. Δεν μπορεί να κάνει κάρπα. Πώς μπορεί να αντιμετωπίσει τον αστυνομικό μέχρι να έρθει από τον οπόρο? Σωστό. Είναι η ασπιρίνη των 500, είναι ίσως το μόνο σωτήριο πράγμα το οποίο μπορείτε να κάνετε εκείνη τη στιγμή. Δηλαδή, να πάρει και να μασίσει μια ασπιρίνη των 500. Αν είναι, και μια ασπιρίνη, ναι, ναι, και μια ασπιρίνη. Της Μπάγκεν, όχι των 100 δηλαδή. Βέβαια, αν είναι γνωστός στεφανιαίος,
Γιατί υπάρχουν και τέτοια. Τότε σε όλους τους στεφανούς ασθενείς, εμείς δίνουμε να έχουν στην τσέπη τους, στο παντελόνι τους, στην πιτζάμα τους, που λέει ο λόγος, υπογλώσσια. Γιατί τα υπογλώσσια σε εκείνη τη στιγμή μπορούν να τους σώσουν τη ζωή. Αν όμως κάποιος ο οποίος δεν είχε πρόβλημα εμφανίσει έντονο πόνο κατά τη διάρκεια έτσι, πρωινών ωρών, εφνίδιο, ο οποίος διαρκεί για πάνω από 5 λεπτά, ο οποίος δεν συνοδεύεται με εμετό, ας πούμε, και συνήθως έχει αντανακλάσεις ή πονάει και μουδιάζει και το χέρι του, πράγματα τα οποία ξέρετε, τότε μία ασπιρίνη γρήγορα και ένας γρήγορος τρόπος μεταφοράς του σε νοσοκομείο είναι η σωτηρία. Όσο πιο γρήγορα πάει κάποιος στο νοσοκομείο, τόσο πιο πολλές πιθανότητες έχει και να μην πάθει η καρδιά του πρόβλημα, δηλαδή να κάνει καρδιακή ανεπάρκεια, αλλά και να σωθεί και η ζωή του. Έτσι. Το σαλοσπύρι, συγγνώμη, είναι της ίδιας αξίας. Όχι. Το σαλοσπύρι είναι των 100, σταματάει την ανάπτυξη των εμβεταλλείων. Η ασπιρίνη των 500. Για τα εμβεταλλεία, για τη δείξη του αιματός. Ναι, για τη δείξη του αιματός. Βοηθάει στο να μην πείσει, ας πούμε. Σήμερα όχι, γιατί λέμε ότι θα πάει door to door για αγκιοπλαστική. Δηλαδή τώρα, τι γίνεται, αν κάνουμε μορφήνη, τότε σε αυτή την περίπτωση περνάει ο πόνος, οπότε αν είναι 300 ασθενείς δεν ξέρουμε ποιο αγκίο να ανοίξουμε. Είναι θέμα τεχνικό αυτό που σας λέω. Σήμερα όμως θέλουμε να τον φέρουμε όσο πιο γρήγορα στο νοσοκομείο. Δηλαδή, αυτό που λέμε πόρτα-πόρτα σημαίνει ότι αν κάποιος ασθενής πονέσει, αν έρθει μέσα σε μία ώρα από την εμφάνιση του πόνου, σώθηκε. Τελείωσε. Ό,τι και να έχει. Αν έρθει μέσα στο 2ωρο, πάλι υπάρχουν πάρα πολλές ελπίδες. Αν περάσει όμως το 6ωρο ή κατά πολύ στο 12ωρο, τότε σε αυτή την περίπτωση μάλλον έχει χάσει το παιχνίδι, ναι, για την καρδιακή του λειτουργία. Οπότε όσο πιο γρήγορα, όσο πιο νωρίς, όσο πιο καλά. Ναι. Ναι, και η κυρία. Ναι. Ναι, και αυτό είναι πολύ μεγάλο θέμα. Υπάρχουν διάφορες επεμβάσεις, οι οποίες η επέμβαση αυτή ονομάζεται bental. Ξεφεύγουμε βέβαια. Δηλαδή, τι γίνεται, όταν διατείνεται η αορτική ρίζα και είναι μόνο διατεταμένη η αορτική ρίζα χωρίς να έχει πειράξει την αορτή, είναι ένα χειρουργείο, την αορτική βαλβίδα δηλαδή, είναι ένα χειρουργείο αορτής. Έτσι, αυτό που λέμε αυτό. Όμως, στις περισσότερες περιπτώσεις, όταν διατείνεται η αορτική ρίζα, που είναι ακριβώς δίπλα από τη βαλβίδα την αορτή, τότε σε αυτή την περίπτωση διατείνει και την αορτή και της κάνει ανεπάρκεια. Οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις παίρνουμε βαλβιδοφόρο μόσχευμα. Δηλαδή παίρνουμε ένα μόσχευμα, η αγιοχειρουργή ή η καρδιοχειρουργή, η οποία το προσθέτουν μαζί με τη βαλβίδα, γιατί έχει καταστραφεί τη βαλβίδα στη διάθεση της αορτικής ρίζας. Εξαρτάται δηλαδή από το τι έχει γίνει με τη βαλβίδα η χειρουργία, θα τη λέγαμε. Ναι. Μια ερώτηση. Δώσατε 10 παράγοντες τροποποίησης. Η άσκηση βοηθάει και τους 10. Η άσκηση είναι αντιφλεγμονώδης διαδικασία. Δηλαδή τι σημαίνει ότι με την άσκηση κινητοποιείς παράγοντες εκείνους οι οποίοι αντιστρατεύονται, παράγοντες που μπορούν να σου κάνουν φλεγμονή και μπορούν να σου κάνουν και αθυρωμάτωση. Άρα λοιπόν η άσκηση, τα 3-5 χιλιόμετρα που λέμε, είναι μετρήσιμα και δεν είναι, είναι προϊόν ερευνών. Δεν είναι τυχαίο δηλαδή το νούμερο των 3-5 χιλιόμετρων. Φαίνεται ότι κινητοποιούνται όλοι αυτοί οι παράγοντες οι οποίοι βοηθάνε στην κινητοποίηση ας πούμε της χοληστερίνης να περνάει πιο εύκολα από το σηκώτη έτσι ώστε να μεταβολίζεται ευκολότερα με αποτέλεσμα να αυξάνεται η HDL χοληστερόλη. Βοηθάνε στο να αντιστρατεύονται τις αντιφλεγμονώδεις κυτοκίνες που είναι παράγοντες εμφράγματος, δηλαδή και τους βρίσκουμε μέσα στην αθυρωματική πλάκα. Ναι, βοηθάει όλα τα άλλα. Βοηθάει το σάχαρο βεβαίως, βοηθάει ναι, την πίεση, έτσι σαφώς. Ναι, μόνο το κάρδισμα το βοηθάει. Αυτοί ήδη την έχουν. Η ερώτηση ήταν αν οι άνθρωποι που έχουν κάνει bypass έχουν ήδη αθυρωματική, είναι περιποίηση στο να κάνουν αθυρωματική πλάκα. Αυτοί ήδη την έχουν. Αυτοί έχουν αθυρωματική νόσο. Γι' αυτό δεν τις βγάλανε. Αυτό προσπάθησα να εξηγήσω πριν, ότι στο bypass τι γίνεται. Γίνεται μια τοπική θεραπεία. Δηλαδή,
παίρνουμε μία αρτηρία που ήδη είναι αθυρωματική στο σώμα μας, γιατί και αυτή έχει αθυρωμάτωση. Και απλά είναι πιο μεγάλη και την τοποθετούμε πάνω στην καρδιά, για να φέρει περισσότερο αίμα. Αλλά δεν σημαίνει ότι δεν έχουν αθυρωμάτωση. Αυτό πάθαιναν παλιά αυτοί που κάναν bypass, θεωρούσαν ότι βάλανε καινούργια καρδιά. Έτσι θεωρούσαν, ε? Με αποτέλεσμα να πεθαίνουν και πιο γρήγορα, έτσι. Ναι. Ναι, σας πει ο κύριος. Έχω διαβάσει ότι για την διακοπή του καπνίσματος βοηθάει από πρακτικές σκοπιάς και φυσικές. Βοηθάει, λέτε. Δεν σας άκουσα, βοηθάει. Βοηθάει, το θυμάρι, το χρησιμοποιούν και στη Συμβρία. Το θυμάρι. Το θυμάρι. Α, για την διακοπή του καπνίσματος βοηθάει το θυμάρι. Έχω διαβάσει ότι βοηθάει το θυμάρι. Βράζουμε με τη μάχη και πήρουμε κάθε 10 λεπτά και 2 βουλίες. Δεν το ξέρω πραγματικά. Το να σας πω, το μόνο που μπορώ να σου πω πρακτικά ότι βοηθάει τη Στεφανία Νόσο και είναι αποδεδειγμένο, με ρώτησε ο κύριος αν βοηθάει το θυμάρι ή αν βοηθάει, ξέρω εγώ, το λεμόνι, έτσι. Γενικά φαίνεται ότι αυτοί οι παράγοντες κάπως βοηθούν, κάπως. Όμως αυτό που βοηθάει ουσιαστικά και έχει γίνει και μελέτη είναι το κόκκινο κρασί. Δηλαδή, δύο ποτήρια κόκκινο κρασί έχουν αντιθρομβωτικούς παράγοντες μέσα και βοηθούν ουσιαστικά. Όμως με προσοχή, γιατί το κρασί, ναι, ποτήρια εννοώ κρασοπότηρα, όχι μέλι. Γιατί αν πίνουμε πολύ, τότε οδηγούμαστε στο αντίθετο αποτέλεσμα. Εμείς κάνουμε ένα ιδιαίτερο ιατρικό καπνίσματος και δεν μπορώ να σας απαντήσω. Δηλαδή, εμείς βλέπουμε στεφανίους ασθενείς, έτσι, ή βλέπουμε νεαρά παιδιά τα οποία έχουν πρόβλημα οικογενειακής κληρονομικότητας, δηλαδή, και δυσλιπιδεμίας. Οπότε, πρακτικά, δεν κάνουμε ένα γενικό ιατρικό αντικαπνιστικό, για να σας πω την αλήθεια. Γενικά, όμως, συζητώντας με συναδέλφους, φαίνεται και με τους πνευμονολόγους, φαίνεται ότι κάνουν δουλειά, φαίνεται ότι η καμπάνια πιάνει τόπο και επειδή γίνεται από ιατρικά χέρια, γίνεται γενικά σωστά, γενικά σωστά. Βέβαια, εμείς λέμε ότι βοηθάει πολλές φορές, μας ρωτάνε ότι αν κάνω βελονισμό, αν κάνω, ξέρω εγώ, άλλες μεθόδους για να διακόψω το κάπνισμα, ό,τι και να κάνεις, αν το κάπνισμα κοπεί, είμαστε πέρα. Δηλαδή, μου λέει να κάνω βελονισμό, κάνε βελονισμό, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα, έτσι. Ή ξέρω εγώ, να πιω, ξέρω εγώ, θυμάρι, θυμάρι. Έτσι δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, κόψω το κάπνισμα. Ναι, τα ανεβρίσματα του εγκεφάλου είναι δύσκολα να υποκριθούν και να είναι γενικά δύσκολο να τα βρούμε κιόλας. Δηλαδή πρέπει να ψάχνουμε, αν δεν σπάσουν είναι και δεν είναι μεγάλα. Υπάρχει η μαγνητική εγκεφάλου η οποία μπορεί να αναδείξει με σκιαγραφικό τα ανεβρίσματα. Όμως δεν γίνεται στο γενικό πληθυσμό αφενός. Αφετέρου είναι μια εξέταση η οποία δεν μπορεί να μας προσδώσει την επικινδυνότητα του ανεβρίσματος. Δηλαδή, εάν κάποιος, ας πούμε, εάν πάρουμε το γενικό πληθυσμό, μπορεί οι 5 από εμάς να έχουν ανέβρισμα στον εγκέφαλο. Όμως μπορεί να σπάσει στον ένα και σε κανέναν. Δηλαδή, αν κάνουμε ένα screening στο γενικό πληθυσμό και βρούμε ότι οι 30 από τους 100 έχουν ανεβρίσματα, τι θα κάνουμε? Θα εμβολήσουμε τα 30 ανεβρίσματα για τον κίνδυνο ότι μπορούν να σπάσουν? Οπότε προτιμάμε να έχουμε τους τροποποιήσιμους παράγοντες κινδύνου, γιατί και τα ανεβρίσματα που υπάρχουν. Θα ναι, ναι, αλλά και τα ανεβρίσματα του εγκεφάλου αντιμετωπίζονται σε εισαγωγικά, αντιμετωπίζονται, βελτιώνονται, δεν σπάνε δηλαδή, αν εμείς τις ακολουθήσουμε αυτές τις διατροφικές συνθήκες, κόψουμε το τσιγάρο, περπατάμε. Οπότε έγινε και σε αυτό, στο να βελτιώσουμε την ποιότητα ζωής. Να ρωτήσω λίγο κάτι. Αν κάποιος πάσχει από κολυμπική μαρμαρική,
βοηθάει καθημερινή άσκηση, κάποιο περπάτημα. Κολπική μαρμαρική είναι μια ιδιαίτερη περίπτωση. Η ερώτηση είναι αν κάποιο πάσχει από κολπική μαρμαρική που γίνεται. Είναι μια αριθμία η οποία δεν επηρεάζεται, δεν έχει παράγοντα την πίνη. Δηλαδή, κολπική μαρμαρική δεν είναι αυτή η οποία θα γίνει επειδή πρακτικά έχουμε, καπνίσουμε, επειδή δεν περπατάμε, επειδή δεν κάνουμε κάποιες δουλειές. Το περπάτημα θα βοηθήσει στο να μειώσει τη συχνότητα της κολπικής μαρμαρικής. Δηλαδή, η κολπική μαρμαρική τι γίνεται, έχει χάσει τη συχνότητα της καρδιά και αντί να χτυπάει ρυθμικά μέχρι 60 παλμούς, χτυπάει έτσι κατά αυτόν τον τρόπο. Με αποτέλεσμα να μπορεί να χτυπάει και πιο γρήγορα. Όσο περισσότερο προχωρήσουμε και φτιάξουμε τη σωματική μας ικανότητα προσάθληση, τότε τόσο χαμηλότερα θα πέσει η συχνότητα και τόσο θα μας ενοχλεί. Όμως η θεραπεία της κολπικής μαρμαρικής είναι διαφορετικό τελείως κεφάλαιο. Ευχαριστώ.